Χαιρετίζουμε τη σημερινή μας συγκέντρωση. Εγώ, όπως θα δείτε, δεν κρατάω χαρτιά και σημειώσεις. Και θα ξεκινήσω. Η σημερινή μας συγκέντρωση έχει ξεκινήσει από το Μάρτιο του 2020. Εμείς είμαστε στο δρόμο 24 μήνες για την περίφημη τροπολογία που υπέγραψε η κυβέρνηση τότε, την τροπολογία έκτρωμα, να μας αφήσει όλους στο δρόμο. Η τροπολογία αυτή τι έλεγε, συνάδελφοι και φίλοι? Ότι θα πάμε και αζημίως. Ερχόμενοι με τον χρόνο η κυβέρνηση και στις διαπραγματεύσεις που κάναμε σαν εργαζόμενοι, βάλανε και τη λέξη αποζημίωση. Λες και μας περνάγανε ότι ήμασταν χαζοί. Υπάρχει άνθρωπος στον κόσμο που να απολύεται και να μην παίρνει την αποζημίωση? Δεν μας έκαναν χάρη. Απλά τους βάλαμε σε ένα διάλογο και τους ξεβρακώνουμε σιγά σιγά μέρα με την ημέρα. Και αυτό θα κάνουμε. Όσο μας βλέπουν με όλους μία γροθιά, να ξέρετε μας φοβόνται. Αυτό θα συνεχίσουμε, αυτό θα κάνουμε. Να ξέρετε, δεν υπάρχουν πλειοψηφικές αποφάσεις. Υπάρχουν ενωτικές αποφάσεις. Όλα τα σωματεία από κοινού, κάθε μέρα είμαστε στο δρόμο. Δεν προσπαθούμε εμείς να βρούμε λύσεις. Αυτοί πρέπει να έρθουν να λογοδοτήσουν σε εσάς. Αυτοί δημιουργήσαν την τροπολογία αυτή. Αυτοί μας αφήνουν εκτός εργασίας. Και πρώτη φορά μάθαμε στα χρονικά ότι μετά τα 50 έτη δεν πρέπει να έχεις εργασία. Ενώ κανονικά πρέπει να έχεις 67 χρόνια για να πάρεις τη σύνταξή σου. Τελικά τι θέλουν να εφαρμόσουν? Δεν μπορούν να πουν τίποτα. Γιατί όταν ρωτάμε αν θα συνεχίσει ο παραγωγικός χαρακτήρας της εταιρείας, δεν απαντάει κανένας. Μάθαμε ότι η τροπολογία αυτή πήγε στη Βουλή. Τη Δευτέρα δίνονται οι δεσμευτικές προσφορές από τους επενδυτές και από την άλλη οι εφημερίδες και τα ΜΜΕ γράφουν να μην φύγουν οι επενδυτές. Όλα είναι ένα φιάσκο. Αν είμαστε όπως είμαστε σήμερα, οι διπλάσιοι, οι τριπλάσιοι, οι τετραπλάσιοι, να ξέρετε εδώ μέσα δεν θα πατήσει κανένας, δεν θα μας βγάλει κανένας. Είναι κοινή απόφαση όλων. Αυτό θα κάνουμε, αυτό θα συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ.